Ονομάζομαι Χαρά Γεωργιάδου και είμαι η Λειτουργός Πολιτικής, Διεθνών Σχέσεων και Επικοινωνίας στην Ένωση Δήμων Κύπρου. Η Ένωση Δήμων Κύπρου ήταν εταίρος στο έργο Youthopia και ήμουν η υπεύθυνη για την υλοποίησή του. Κατά τη διάρκεια των ανοιχτών συζητήσεων που κάναμε με τους νέους όσον αφορά την χρήση των ταμείων της πολιτικής συνοχής στην Ευρώπη και το πώς θέλουν να τα δουν αυτά να αξιοποιούνται για την ανάπτυξη των πόλεων, οι απαντήσεις που πήραμε είναι ότι επιζητούν 4 βασικούς πυλώνες. Οι νέοι θέλουν οι πόλεις τους να είναι πράσινες, βιώσιμες, ασφαλείς και συμπεριληπτικές. Η Ένωση Δήμων Κύπρου είναι πολύ χαρούμενη για το γεγονός ότι το έργο αυτό της έδωσε την ευκαιρία να ανοίξει ένα διάλογο με τους νέους. Θέλουμε τα συμπεράσματα του έργου και οι ιδέες που έχουν καταγραφεί σε λευκό έγγραφο να φτάσουν όσο το δυνατό γίνεται στους Δήμους της Κύπρου και να ληφθούν υπόψη στις αίθουσες λήψης αποφάσεων. Γι' αυτό το λευκό έγγραφο που έχει διαμορφωθεί όχι μόνο καταγράφει τις ιδέες, αλλά εισηγείται και τη θεσμοθέτηση του διαλόγου με τους νέους,